αληστρών από μικρός, έτσι? Όχι ιδιαίτερα. Θέλω να πω ότι ενώ είσαι ένα έξυπνο άτομο, θα μπορούσε να έχεις διαπρέψει στη ζωή σου. Αλλά αναφέρεσαι στην πορεία που έχει πάρει η ζωή μου. Ναι, αυτό εννοώ, ότι ενώ θα μπορούσε να έχεις διαπρέψει άλλα πράγματα, ξεκίνησες και μπήκες σε ένα τρυπάκι ζωής, σε ένα δρόμο ζωής. Όχι, συνήθως οι άνθρωποι που θα με γνωρίζουν, το πρώτο πράγμα που με ρωτάνε συνήθως είναι τι νομίζω ότι πήγε στραβά στη ζωή σου, έτσι δεν είναι? Αυτή είναι η ερώτηση που μου κάνουν συχνά. Και όταν μου κάνουν αυτή την ερώτηση, μου κοιτάει να γελάσω, γιατί με ρωτάνε σαν να έχεις κάποια ανίατη ασθένεια, έχεις ένα τροχαίο ατύχημα. Όχι, αυτή είναι η ζωή που επέλεξα. Τι δεν καταλαβαίνει, τι είναι δύσκολο να καταλάβετε. Θέλω να πω, έβρισκες περισσότερο ενδιαφέρον στο παράνομο του πράγματος? Δεν το έχω σκεφτεί έτσι. Εγώ που το σκέφτηκα για σένα νομίζω ότι μάλλον αυτό συμβαίνει. Δεν νομίζω ότι πρέπει όλοι οι Έλληνες να δουλεύουμε σε κάποια πολυεθνική εταιρεία. Πρέπει να μείνουν και κάποιοι άλλοι να κάνουν κάτι άλλο, δεν είναι? Ναι. Και αφού δεν με δέχτηκα στην αστυνομία, είπα και εγώ να κάνω κάτι άλλο. Πες μου ότι είπες ότι ήταν δεν ήθελα να πω στην αστυνομία, όχι, κάνω πλάνο. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι το όνειρό σου θα γίνει κάποια στην πραγματικότητα και όταν τελειώσει από τις φυλακές θα σε πάρει το σώμα. Ναι. Πάντως θα ήσουν πολύ χρήσιμο στο σώμα, είναι σίγουρος. Θα τις υπονόμω τον εσωτερικό. Γιατί δεν γουστάρεις να μιλάς σε δημοσιογράφους και τα λοιπά? Υπάρχει κάτι που εκνευρίζει στους δημοσιογράφους. Η υπεροψία τους. Έχουν την εντύπωση ότι έχουν το δικαίωμα να κρίνουν τους πάντες και τα πάντα, αλλά αυτοί δεν τους άκουσαν ποτέ να κάνουν κάποιο είδους αυτοκριτικής. Θα μπορούσα να πω. Και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που γνωρίζει τι γίνεται. Δεν είμαι μέσω τηλεθεατής. Ξέρω τι συμβαίνει στον κόσμο. Θα μπορούσα να πω. Δεν τους έφτιανες, τι μόνο θυμάμαι. Και δεν το δικαιόντουσαν. Σε εκφράζει το φτύσιμο? Όχι, αλλά το διάστημα εκείνο που το έκανε, η μοναδική λύση που είχα. Είχες πολύ σαλό? Όχι, ήμουν αδεμένος. Οπότε δεν μπορούσες ούτε να κλωτσίσεις, ούτε να χτυπήσεις, παρά μόνο να φτύσεις. Υπάρχει κάτι. Όχι, υπάρχει κάτι πολύ περίεργο. Υπάρχει κάτι απόλυτα υποτιμητικό να σε πηγαίνω δεμένος σε ένα δικαστήριο και να έρχονται διάφορα γελία ανθρωπάκια με την κάμερα να αποθανατήσουν τη στιγμή αυτή, το οποίο είναι μια ψυχιότερη στιγμή στη ζωή σου. Και από τη στιγμή ότι κάποιοι βάζουν χρήματα από τη δυστυχία σου, με εκνευρίζει πολύ. Αντιπαθώ ίσως τον τρόπο με τον οποίο κάποιοι δημοσιογράφοι του δημοσιογράφου συνειδητοποιούν να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν δεν θέλεις να σε φάνε οι υγιεινές, δεν σημαίνει ότι τις αντιπαθείς. Και όταν βλέπω όλα αυτά τα ψέματα που λέγονται στις ειδήσεις και όλες αυτές τις ηλιθιότητες και άνθρωποι που παίρνουν χρήματα χωρίς λόγο, λέγοντας τίποτα, δεν τους αναγνωρίζω το δικαίωμα να με κρίνουν. Αυτό είναι. Κώστα, έχω διαβάσει κάτι το οποίο με κάνει, δείχνει έτσι μια εικόνα για να στο πω. Δεν ξέρω αν έχεις διαβάσει τα δημοσιεύματα. Δεν διαβάζω. Είχες λοιπόν μια φίλη, μια κοπέλα με την οποία είχε σχέση. Είχατε περάσει σε ένα κλαμπ σε δισκοτέκ το βράδυ, είχες κάνει αρκετή χρήση κοκαίνης και της έλεγες λοιπόν ότι εσύ είσαι ο Πάσαρης που λένε τα δημοσιεύματα που δείχνουν στο ίντερνετ που είσαι καταζητημένος. Εκείνη δεν σε πίστεψε και εσύ να της αποδείξεις ότι είσαι αυτός, έβγαλες το πιστόλι και... Όχι, αυτές είναι οι ηλιθιότητες της πρέσας, το μέσο μαζικής ενημέρωσης. Κανένα θέλω να πω. Η υπονομία σου αρέσει? Δηλαδή γουστάρεις που έχεις γίνει γνωστός σαν παράνομος? Όχι, γιατί μου θυμίζει κάθε μέρα την αποτυχία μου. Σαν παράνομος αισθάνεσαι ότι παίρνεις καλό βαθμό? Δηλαδή πώς βαθμολογείς τον εαυτό σου? Είμαι στη φυλακή με ισόβια. Πώς ξέρεις, πώς νομίζω ότι είναι βαθμολογώ? Δεν ξέρω, εσύ ξέρεις. Τα έχεις κάνει χάλια λες, Από τη στιγμή που με γνωρίζουν δύο χώρες το όνομά μου, σημαίνει ότι κάτι έχω κάνει λάθος. Κάτι έχεις κάνει λάθος. Θα έπαιρνες τον καλύτερο βαθμό παράνομου αν δρούσες χωρίς να σε ξέρει καμία χώρα και χωρίς να σε ξέρει κανένας άνθρωπος. Ακριβώς. Αγαπάς τον εαυτό σου? Εκτιμάς τον εαυτό σου? Έχεις σεβασμό σε σένα? Ελπίζω, νομίζω.